Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιάννης. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι η Βάλια. Και μαζευτήκαμε εδώ σήμερα ένεκα της παιδικής θεατρικής παράστασης που θα παρουσιάσουμε στο Κάστρο Μυτιλήνης 25 και 26 Αυγούστου στις 8. Τους άτακτους ήρωες. Ακριβώς. Ένας λοιπόν από τους άτακτους ήρωες ανήκει στο φάσμα του αυτισμού. Αυτός είναι ο Λικούργος που υποδίεται ο Γιώργος. Και επειδή ακριβώς υπάρχει αυτός ο ήρωας στη βασική πλοκή του έργου και ανήκει στο φάσμα του αυτισμού όπως είπαμε, θέλαμε πέρα από το κομμάτι που η ίδια η παράσταση επικοινωνεί στον κόσμο, το κομμάτι της ελευθερίας και της συμπερίληψης, να μιλήσουμε ακόμα περισσότερο για το κομμάτι της συμπερίληψης, το κομμάτι του αυτισμού, των ιδιαιτεροτήτων γενικότερα και ποιος πιο κατάλληλος άνθρωπος από τη Βάλια τη Μαϊδόνη, που την ξέρω και από τα παιδικά μου χρόνια που ήμασταν συμμαθητές, να μας μιλήσει για αυτό το κομμάτι, να μας συσταθεί, να τη γνωρίσουμε. Αρχικά ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ιδιαίτερη τιμή μας που είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Καλώς σε βρήκαμε. Σας εύχομαι μια πραγματικά καλή επιτυχία, γιατί αυτό που πάτε να κάνετε για το νησί μας είναι κάτι τεράστιο. Θα είναι μοναδικό και θεωρώ ότι είστε οι κατάλληλοι άνθρωποι γι' αυτό. Και σας ευχαριστώ για μια ακόμα φορά. Και εμείς ευχαριστούμε γιατί όντως το νησί μας έχει αγκαλιάσει σε αυτό που θέλουμε και εσύ προσωπικά και πολύ ακόμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Ευχαριστούμε. Επομένως, θες να μας πεις πού είμαστε, τι κάνουμε εδώ, τι κάνεις εσύ εδώ, εσύ και η ομάδα σου. Εννοείται. Αρχικά σήμερα είμαστε εδώ, βρισκόμαστε στο Κέντρο Ειδικών Θεραπείων Βάλια Μαϊδόνη, στην όμορφη πόλη της Μυτιλήνης, στο νησί της Λέσβου και συγκεκριμένα εδρεύουμε στην οδό Στατή Μυριβίλη 59. Μπορείτε φυσικά να μας ακολουθήσετε στη σελίδα μας στα social media για να μαθαίνετε νέα μας. Ναι, για πες. Το site μας είναι το valiamaidoni.gr και στα social media μπορείτε να μας βρείτε κάτω από αυτό το όνομα. Τώρα για όσους δεν με γνωρίζετε, ονομάζομαι Βάλια Μαϊδόνη, γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Μυτιλήνη, σπούδασα λογοθεραπεία στα Γιάννενα και έκανα τις μεταπτυχιακές σπουδές μου στο Ηνωμένο Βασίλειο πάνω στις εταιρείες του αυτιστικού φάσματος, γιατί από μικρή και όλη ηλικία γνώρισα και εγώ ίδια τον αυτισμό στο γενικό μου περιβάλλον. Να σε ρωτήσω κάτι που έχω μια απορία. Είδα ερχόμενο στον χώρο και με τον Γιάννη ότι υπάρχει πολύ και στο λογότυπο φυσικά ένα διαμάντι. Είναι ένα σύμβολο κάπως αυτού του κέντρου, το διαμάντι που κάπως περνάει από μέσα το φως και βγαίνει ένα ουράνιο τόξο. Γιατί διαμάντι, τι είναι αυτό το διαμάντι? Πολύ σωστά, Γιώργο. Γενικά μας ρωτάει έτσι αρκετός κόσμος για ποιο λόγο να βάλουμε πάνω στην κάρτα μας και ως λογότυπο, μια λογοθεραπεύτρια βασικά να βάλει ένα διαμάντι και ένα ουράνιο τόξο. Αρχικά, επειδή για μένα ένα παιδί είναι όπως ένα διαμάντι. Πολύτιμο, πολύπλευρο, μονάκριβο. Και γενικά μοναδικό. Όταν λοιπόν επεξεργαστεί σωστά τον πολύτιμο λίθο που ονομάζεται παιδί και δώσει την αγάπη και τη στολή σε αυτόν τον λίθο, θα λάμψει πάνω το φως, το οποίο θα δημιουργήσει το ουράνιο τόξο. Ένα μεγάλο φάσμα όμορφων χρωμάτων και ίσως και για κάποιους από εμάς και το φάσμα του αυτισμού. Πολύ ωραίο και σημαντικό αυτό που είπες. Είναι σημαντικό να έχουμε όλοι οι άνθρωποι τη δυνατότητα να λάμπουμε στο μέγιστο των δυνατοτήτων μας. Ωραία, εγώ θέλω να ρωτήσω. Το κέντρο εδώ, Βάλια, από πότε λειτουργεί? Έχουμε ανοίξει τις πόρτες μας από το 2018, συγκεκριμένα 3 Οκτωβρίου 2018. Και προσπαθούμε εγώ και η ομάδα μου να παρέχουμε τις υπηρεσίες μας όσο δυνατόν καλύτερα γίνεται. Και πώς ήταν η αρχή, το ταξίδι που είναι μέχρι τώρα? Το ταξίδι είναι μοναδικό. Η αρχή ήταν αρκετά δύσκολη, όπως ούτως ή άλλως κάθε αρχή και δύσκολη. Όμως μπορώ να πω ότι ο κόσμος της Μυτιλήνης και γενικότερα του νησιού μας αγκάλιασε, μας βοήθησε και γενικότερα μας έχει δώσει την ευκαιρία να εξελιχθούμε και να μάθουμε κι εμείς μαζί τους. Στην αρχή συναντήσατε κάποιες δυσκολίες όταν άνοιξε το κέντρο το 2018? Η αλήθεια είναι ότι υπήρχαν κάποιες δυσκολίες. Περισσότερο υπήρχαν διάφορα ταμπού, γιατί ως μικρή κοινωνία, όπως μπορείς να καταλάβεις, Γιάννη, δεν είναι εύκολο και για το γονιό να αποδεχτεί τη δυσκολία και το πρόβλημα, όπως και να ψάξει να βρει βοήθεια, διότι δεν ήμασταν και πάρα πολλά κέντρα, δεν ήμασταν πάρα πολλοί θεραπευτές. Και ίσως και εκείνοι να μην γνωρίζανε πού να απευθυνθούν. Και είναι δύσκολο, νομίζω το βλέπουμε καθημερινά για κάποιον άνθρωπο να ζητήσει βοήθεια, να αναγνωρίσει ενδεχομένως κάποια δυναμία ή πρόβλημα βεβαίως και να πει ότι χρειάζομαι βοήθεια. Ακριβώς. Και είναι και πάρα πολύ. Είναι μοναδικό να ζητάς βοήθεια. Εγώ αυτό λέω πάντα. Ότι θέλει πάρα πολλά κότσια και προσπάθεια για να το κάνεις. Ωραία. Και για πες μας εδώ στο χώρο. Τι κάνετε εσύ με την ομάδα στην ουσία, τι υπηρεσίες παρέχετε? Γενικότερα στο κέντρο μας θέλουμε να φερόμαστε και προσπαθούμε να φερόμαστε στα παιδιά, στους εφήβους, στους ενήλικες και στους ηλικιωμένους και στις οικογένειες αυτών φυσικά με αγάπη και δίνουμε ευκαιρίες μόνιμα για βελτίωση της επικοινωνίας.
Δημιουργούμε δεσμούς εμπιστοσύνης και προσεγγίζουμε τις ανάγκες των ατόμων με σύνεση και προσοχή. Ειδικοί γονείς, παιδιά, θέλουμε να γινόμαστε μια γροθιά και να είμαστε ένα, γιατί η ανάπτυξη ενός ανθρώπου είναι η υπόθεση όλων μας. Το κέντρο μας αποτελεί ένα πρότυπο και σύγχρονο κέντρο με εσωτερικούς και εξωτερικούς χώρους, ειδικά διαμορφωμένους στις ανάγκες των παιδιών, εφήβων και ενηλίκων, με εύκολη πρόσβαση και εύκολη στάθμευση. Είναι ένας μοναδικός χώρος, βεβαιώνω, που είμαστε και εμείς τώρα εδώ, Ναι. που ενώ είναι συνάμα τόσο απλός και ήσυχος και στο μάτι, που φαντάζομαι ότι και αυτό ήταν ζητούμενο. Μπορεί να μεταμορφωθεί σε πάρα πολύ γρήγορο χρονικό, μέσα σε λίγες στιγμές. Βγαίνουν πράγματα που βγαίνουν τραμπολίνα, κούνιες, σουλήθρες, χαλάκια, ώρες, τραπεζάκια, παιχνίδια, χαμός. Φώτα αλλάζουν, μουσικές μπαίνουν, οι ήχοι απομονώνονται, οι ήχοι ενισχύονται. Ο κήπος απ' έξω είναι υπέροχος. Ευχαριστούμε. Ο εξωτερικός χώρος. Έγινε και ένα πάρτι πριν λίγες μέρες. Σωστά, για το κλείσιμο του καλοκαιριού για να αποχαιρετήσουμε τα παιδιά μας. Εντάξει, παρτάρα. Το οποίο εκεί δεν το βλήτωσε κανένας μας. Η αλήθεια είναι αυτή και νομίζω βγάζουν τα σπασμένα τους τα παιδιά πολύ τη χρονιά. Είναι ωραίο γιατί υπήρχε απενοχοποιημένη διασκέδαση ανεφορίων. Και ειδικά όταν έβλεπες και το γονέα να μπαίνει μέσα σε αυτό και να παίζει μαζί με το παιδί του. Η νερόποπα πήγαινε και τότε. Έχουμε κι εμείς την παράσταση αναφορά σε νερόποπες, οπότε είμαστε μέσα στο στοιχείο μας. Απίστευτο. Ισχύει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και στο πάρτι μας, εννοείται, έτσι. Η αλήθεια είναι ότι γενικότερα οι αίθουσες είναι άρτια εξοπλισμένες και ασφαλείς για αξιολογήσεις, θεραπευτικές παρεμβάσεις, συμβουλευτική γονέων και φυσικά ομαδικές συνεδρίες. Τώρα στελεχωνόμαστε από μια άρτια διεπιστημονική και έμπειρη ομάδα, γεγονός που παρέχει υψηλής ποιότητας υπηρεσίες, όπως υπηρεσίες πρόληψης, αξιολόγησης, αποκατάστασης, παρέμβασης σε παιδιά, εφήβους, ενήλικες και ηλικιωμένους. Επιπρόσθετα, αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι διασυνδεόμαστε άμεσα με έμπειρο ιατρικό προσωπικό, τόσο σε Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, με επαγγελματίες της ψυχικής υγείας, με εκπαιδευτικούς, όπως επίσης και με ιδιωτικούς ή δημόσιους φορείς. Κάτσε, όταν λες εκπαιδευτικούς, τι εννοείς? Γενικότερα υπάρχουν εκπαιδευτικοί, δάσκαλοι, νηπιαγωγοί, οι οποίοι μας καλούν στο σχολείο ή για να τους βοηθήσουμε εμείς σε κάποια πραγματάκια, παρέχοντας έτσι, δηλαδή, κάποια συμβουλευτική στο πώς μπορούν να φτιάξουν τις αίθουσες, στο πώς να τα απεξέλθουν στα παιδιά. Ή φυσικά μαθαίνοντας για τα παιδιά τα δικά μας που έρχονται στο κέντρο μας, για την πρόοδό τους. Μαθαίνοντας πώς είναι γενικότερα. Άρα παρακολουθείτε ολιστικά το παιδί, δηλαδή όλο το περιβάλλον, για να μπορέσετε να το βοηθήσετε στο μέγιστο. Σωστά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας, για να μπορούμε, όπως είπες πολύ σωστά, να παρέχουμε ολιστική προσέγγιση. Αυτό, πολύ, πολύ ενδιαφέρον αυτό, γιατί ουσιαστικά δεν γνωρίζετε το παιδί μόνο στο χρονικό διάστημα που βρίσκεται εδώ ή μόνο για το χρονικό διάστημα που βρίσκεται εδώ, αλλά γενικότερα για τη ζωή του και το πώς συμπεριφέρεται παντού, όχι μόνο εδώ. Ναι, γιατί πρέπει... Όχι, ναι, πρέπει να είναι κάποιος λειτουργικός σε όλη τη ζωή. Αυτό είναι το ζητούμενο. Απλώς έτσι καταλαβαίνεις και καλύτερα τι έχει ανάγκη ο κάθε άνθρωπος. Γιατί μπορεί να μην είναι παιδί, ανέφερες πριν και άλλες ομάδες, ας πούμε. Οπότε τέλος πάντων θέλω να πω ότι ο τρόπος αντιμετώπισης αυτός θεωρώ ότι είναι πολύ αποτελεσματικός, φαντάζομαι. Είναι, μας βοηθάει πάρα πολύ και μας βοηθάει να καταλάβουμε και εμείς το ίδιο το παιδί λίγο παραπάνω. Γιατί αναλόγως στο πλαίσιο με το οποίο βρισκόμαστε, φτιάχνουμε άλλους δεσμούς, άλλες σχέσεις, φοβόμαστε πράγματα, σε άλλα πράγματα νιώθουμε πιο ασφαλείς και λειτουργούμε καλύτερα πολλές φορές. Από άποψη πρακτικά, δηλαδή εδώ στο χώρο εγώ π.χ. που δεν γνωρίζω τι παρέχει ένα κέντρο ειδικών θεραπείων, τι πρακτικές ακολουθείτε, τι θεραπευτικές. Ναι, για πες μας. Ωραία. Γενικότερα, στόχος μας μέσω των υπηρεσιών που παρέχουμε είναι η βελτίωση ποιότητας ζωής, όπως σας είπα και παραπάνω, βοηθώντας φυσικά τα άτομα αυτά να αναπτύξουν δεξιότητες και να ενσωματωθούν καλύτερα στην κοινωνία στην οποία βρισκόμαστε. Οι βασικές υπηρεσίες που παρέχουμε είναι η υπηρεσία της λογοθεραπείας, που η λογοθεραπεία στην ουσία είναι η επιστήμη που ασχολείται και έχει ως στόχο την πρόληψη, την αξιολόγηση, την αποκατάσταση των διαταραχών του λόγου, της ομιλίας, της φωνής, της επικοινωνίας, της μάσης και της κατάποσης. Δεν ασχολούμαστε δηλαδή μόνο με τις αρθρωτικές δυσκολίες ως γνωστόν που ξέρουμε όλοι, το σίγμα, το δέλτα, το ρο. Έχουμε φυσικά να κάνουμε και με παιδιά που έχουν τραυλισμό, που κολλάνε δηλαδή, που επαναλαμβάνουν πολλές φορές κάποιες φράσεις, λέξεις. Έχουμε να κάνουμε με παιδιά που έχουν κάποια βαρικοεία ή κόφωση και πολλά άλλα.
Τώρα, μια άλλη υπηρεσία που παρέχουμε είναι η εργοθεραπεία. Η εργοθεραπεία είναι η επιστήμη που βοηθά στην ανάπτυξη των κινητικών δεξιοτήτων και στην ενίσχυση της αυτονομίας σε καθημερινές δραστηριότητες, όπως για παράδειγμα το γράψιμο, όπως για παράδειγμα η ισορροπία, η κίνηση. Μια άλλη υπηρεσία μας είναι η ειδική αγωγή ή αλλιώς η ειδική διαπαιδαγώγηση, που έχει να κάνει με την παροχή εξωτερικευμένης εκπαιδευτικής υποστήριξης για παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες. Είτε αυτό είναι, ας πούμε, κάποια δυσλεξία, κάποια δυσγραφία, είτε απλά δυσκολεύονται στο να μάθουν, στο να διαβάσουν και στο να γράψουν. Okay. Μια άλλη υπηρεσία που παρέχουμε είναι η ψυχολογική υποστήριξη. Πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, Γιώργο, όπως είπες. Παρέχουμε συμβουλευτική λοιπόν και θεραπεία για τη διαχείριση των συναισθηματικών και ψυχολογικών προβλημάτων που μπορεί να αντιμετωπίζει ένα παιδί ή ένας ενήλικας. Και η συμβουλευτική γονέων, που για μένα είναι το πιο σημαντικό απ' όλα, γιατί γίνεται καθοδήγηση, γίνεται υποστήριξη των γονέων που μας έχουν ανάγκη σχετικά με την ανατροφή, τη διαχείριση των παιδιών, τυπικής και μη τυπικής ανάπτυξης που μπορούν να έχουν. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Άρα μπορεί κάποιος γονιός που δεν μπορεί να διαχειριστεί ενδεχομένως κάτι, δεν γνωρίζει πώς να αντιμετωπίσει κάτι, να απευθυνθεί σε εσάς και να τον συμβουλεύσετε. Και είναι γονιός, είτε έχει κάποιο παιδί που ανήκει είτε σε τυπική και μη τυπική ανάπτυξη. Άρα φαντάζομαι ότι είναι η μη τυπική ανάπτυξη έγκυται σε κάποιες αναπηρίες. Ναι. Άρα μιλάμε για ακοή, όραση, κινητικά θέματα. Νοητικές αναπηρίες. Νοητικές αναπηρίες, σύνδρομο Down, νοητική στέρηση. Κάποια ασθένεια. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, ακόμα και αν κάποιος γονιός μπορεί να μην είναι ακόμα έτοιμος ενδεχομένως να φέρει το ίδιο το παιδί, παράδειγμα, ή μπορεί να το έχει φέρει το ίδιο το παιδί, μπορεί και μόνος του να ζητήσει συμβουλές για το πώς να διαχειριστεί κάποια πράγματα. Ακριβώς. Από πολύ απλά πραγματάκια μέχρι και πιο δύσκολα, όπως για παράδειγμα σε περίπτωση που υπάρχει κάποιο διαζύγιο, κάποια απώλεια οικογενειακού προσώπου που θα χρειαστεί κάποια βοήθεια. Οπότε και είπες ότι σε αυτή την κατηγορία είναι και παιδιά τυπικής ανάπτυξης. Άρα μπορεί, ας πούμε, και ένας γονιός για αυτά τα θέματα που μόλις ανέφερες να θέλει να πάρει μια συμβουλή για το πώς να το διαχειριστεί σε αυτή την κατάσταση. Ναι, γιατί να σας πω και κάτι. Πολλές φορές μπορεί να υπάρχει ένας νέος γονιός ή ένας άνθρωπος που να μην έχει την εμπειρία ζωής που μπορεί να του είναι απαραίτητη για να διαχειριστεί κάποια θέματα με το παιδί του. Οπότε μπορεί να ευχαριστήσει μια συμβουλή. Και δεν υπάρχει συνταγή, φαντάζομαι. Δηλαδή, το να είσαι γονέας ή κηδεμόνας ή να έρθει σε επαφή με ένα παιδί είναι κάτι πρωτόγνωρο για όλους μας. Ακριβώς. Και γονείς γινόμαστε, δεν είναι. Αυτό, ναι. Δεν γεννιόμαστε. Ναι. Οπότε εννοείται πως υπάρχουν περιθώρια για να μάθεις, να εξελιχθείς και να γίνεις ακόμα καλύτερος. Κανείς δεν είναι τέλειος, άλλωστε. Και εγώ έχω φίλους που έχουν κάνει πρόσφατα, ας πούμε, και έχουμε παιδί και έχουμε κουβεντιάσει. Και μου έχουν εκμυστηρευτεί, ας πούμε, την αγωνία τους, επειδή ουσιαστικά έχουν την ευθύνη στο να μεγαλώσουν έναν άνθρωπο από το μηδέν. Οπότε, ξέρεις, υπάρχει, και δεν υπάρχει λόγος να το κρατάς μέσα σου, ενώ και να αγχώνεσαι, να έχεις τις δικές σου ανασφάλειες. Μπορείς να ζητήσεις μια συμβουλή από έναν ειδικό. Ναι, και εγώ το έχω συναντήσει. Ακριβώς υπάρχει αυτό το άγχος και ανησυχία ότι είναι όλα σωστά. Κάναμε, φάγαμε, ξεκινήσαμε να τρώμε αυτή την τροφή, τη στερεά. Αρχίσαμε να περπατάμε, αρχίσαμε να μιλάμε. Γίνονται όλα όπως πρέπει. Τι ορίζει ο χρυσός κανόνας και η χρυσή συνταγή, δεν ξέρω. Δεν υπάρχει. Σίγουρα θέλουμε βοήθεια. Είμαστε μέχρι 2024, οπότε πλέον από τα social media οι γονείς ενημερώνονται πάρα πολύ από τα πάντα. Βίντεο, συγκρίνουν με άλλα παιδιά που μπορεί να έχουν, κάτι το οποίο απαγορεύεται. Όμως, καλώς ή κακώς όλοι το κάνουμε. Οπότε είναι πάντα καλό να ζητάς τη βοήθεια επαγγελματιών. Άρα, όσον αφορά ακριβώς αυτό, ότι ένας νέος γονέας μπορεί να δει κάποια σημάδια που να τον οδηγήσουν ενδεχομένως σε ένα κέντρο όπως το δικό σου. Ναι. Ποια σημάδια πιστεύεις ότι μπορούμε να μοιραστούμε τώρα με τον κόσμο, τι θα ήταν αυτά, θα ήταν καλό να απευθυνθούν? Υπάρχουν κατηγορίες δηλαδή που μπορούμε να πούμε έτσι κάπως λίγο επιγραμματικά σε γονείς ή κηδεμόνες παιδιών, ότι ξέρεις κάτι, αν δεις κάτι τέτοιο, καλό είναι να κάνεις έναν έλεγχο. Φυσικά και υπάρχουν κάποια σημάδια που λέμε εμείς τα red flags, ήταν ησυχητικά σημάδια. Red flags, γενικότερα, αν οι γονείς παρατηρήσουν οποιοδήποτε σημάδι που τους ανησυχεί, είναι σημαντικό να επικοινωνήσουν με κάποιο κέντρο ειδικών θεραπείων και να κανονίσουν μια αξιολόγηση, ώστε να αξιολογηθεί από επαγγελματίες και όχι απλά από κάποιο γνωστό, από κάποιο οικογενειακό πρόσωπο που νομίζω ότι μπορεί να ξέρει κάτι καλύτερα. Ή από το ίντερνετ. Ή από το ίντερνετ, ή από το Google. Ναι, κάθε εμπειρία είναι και μοναδική. Το ότι εμένα το δικό μου το παιδί σε αυτό το στάδιο
στάδιο πραγματοποιήσει αυτό το πράγμα, δεν πρέπει να υπάρχει σύγκριση που έφερες. Επίσης, θέλω να προσθέσω και κάτι σε αυτό, ότι δεν σημαίνει ότι αν δει κάποιο σημάδι από αυτά που θα πούμε, ότι συμβαίνει κάτι πολύ μεγάλο, παράδειγμα, μπορεί να, δηλαδή τα περισσότερα από αυτά τα πράγματα που έχεις αναφέρει κι εσύ, βελτιώνονται. Ναι, θέλω να πω ότι μπορεί να είναι κάτι που βελτιώνεται πιο εύκολα, κάτι που βελτιώνεται πιο δύσκολα σε βάθος χρόνου. Οπότε μπορεί να είναι απλώς, όπως είπες και νωρίτερα, μια δυσκολία στην εκφορά του λόγου, ας πούμε, η οποία όμως μπορεί να βελτιωθεί μέσα σε ένα χρονικό διάστημα. Φυσικά. Οπότε να βελτιωθεί και η καθημερινότητα του παιδιού και η εξέλιξη του ενήλικας. Και φυσικά τη οικογένεια όλων. Και φυσικά τη οικογένεια, εννοείται. Γιατί πάντα ξεχνάμε του ενήλικες, στους οποίους θα αναφερθούμε και σε λίγο. Ναι. Αρχικά τα βασικά σημάδια που συνήθως υπάρχουν, είτε ας πούμε, για κάποιο λόγο που μπορεί να έρθουν σε εμάς, είναι είτε γιατί έχουν κάποια διάγνωση οι ίδιοι, για παράδειγμα αυτισμό, ΔΕΠΗ, που είναι η διαταραχή ελλειμματικής προσωπικότητας, παύλα υπερκινητικότητα. Όταν λοιπόν υπάρχουν αυτές οι δυσκολίες, οι γονείς έρχονται σε εμάς. Αν όμως δεν υπάρχουν, τι βλέπουν συνήθως? Βλέπουν κάποια καθυστέρηση στη γλωσσική ανάπτυξη. Για παράδειγμα, όταν ένα παιδί δεν λέει λέξεις μέχρι την ηλικία των 18 μηνών. Okay. Όταν το παιδί δεν σχηματίζει προτάσεις με 2 λέξεις ή φρασούλες μέχρι και την ηλικία των 2. Όταν το παιδί έχει δυσκολία στην κατανόηση, στην έκφραση του λόγου, στην αντίληψη, στο να ανταποκρίνεται στο όνομά του. Να ρωτήσω κάτι. Ναι, είπες στο προηγούμενο όταν δεν μπορεί να σχηματίσει φράσεις των 2 λέξεων. Ναι, φρασούλες μικρές. Μικρές φράσεις μέχρι 2 χρονών. Ναι, μέχρι την ηλικία των 2 Άρα, ετών. σε αυτή την περίπτωση μπορεί να μιλάει με καταλαβίστικα το παιδί, με ηχούς, ας πούμε. Ναι, μπορεί να βγάζει καρδιές, μπορεί να έχει δικό του λεξιλόγιο. Όμως, αν υπάρχει αντίληψη, αν υπάρχει κατανόηση, δεν χρειάζεται να αγχώνονται. Απλά είναι καλό να έρθουν για έναν έλεγχο. Εντάξει, ισχύει. Και τότε εμείς θα κάνουμε την αξιολόγησή μας και θα θέσουμε θεραπευτικό πλάνο από κοινού με τους γονείς. Okay. Τώρα, γενικότερα, αν υπάρχει καθυστέρηση στην κινητική ανάπτυξη του παιδιού, πάλι έτσι ένας γονιός καλό είναι να θορυβηθεί λίγο και να το ψάξει. Για παράδειγμα, όταν ένα παιδί δεν κάθεται χωρίς υποστήριξη, μέχρι και την ηλικία των 9 μηνών περίπου. Okay. Όταν το παιδί δεν περπατά μέχρι και την ηλικία των 18 μηνών. Okay. Ή όταν, ας πούμε, υπάρχει δυσκολία στο συντονισμό των κινήσεων ή στην ισορροπία. Όταν λέει συντονισμό κινήσεων, δηλαδή τι εννοείς? Ότι δεν μπορεί να συντονίσει το χέρι του και το πόδι του. Ότι όταν, για παράδειγμα. Άλλο να περπατήσει, ας πούμε, να βαδίσει. Σωστά. Όταν για παράδειγμα του λες δείξε μου το σκυλάκι και δεν μπορεί να σου δείξει αυτό που του λες. Όλα αυτά τα κομμάτια είναι σημαντικά. Άρα και στο κομμάτι της αντίληψης, ναι. Και στην επικοινωνία γενικότερα. Γενικότερα το ένα ενώνει το άλλο. Είναι στη δική κρίκη. Στο να συντονίσει την κίνησή του σε σχέση με αυτό που. Ναι, κατάλαβα. Σε αυτό που θέλει να πει, ας πούμε. Και γενικότερα αυτό που πάντα φωνάζουμε όλοι οι ειδικοί είναι ότι όσο νωρίτερα, τόσο καλύτερα να γίνει πρώιμη παρέμβαση, να ενταχθεί σε πρόγραμμα και η οικογένεια αλλά και το ίδιο το παιδί. Και να υπάρχουν και τα ανάλογα αποτελέσματα πιο γρηγορότερα και η πιο γρήγορη της ανάπτυξη. Πιο άμεση ανάπτυξη. Τώρα, κάτι άλλο το οποίο μπορεί έτσι λίγο να ανησυχήσει κάποιους γονείς. Είναι η κοινωνικο-συναισθηματική ανάπτυξη. Για παράδειγμα, όταν το παιδί δεν δείχνει κανένα ενδιαφέρον για παιχνίδι με άλλα παιδιά, ή δεν αναπτύσσει φιλίες, δεν ξέρει πώς να προσεγγίσει παιδάκια, ή πάνε στο παιδότοπο, ή πάνε στο σχολείο και κάθεται μόνο του. Παίζει μόνο του. Είναι μοναχικό. Πιο μοναχικό. Επειδή εγώ θυμάμαι μεγαλώνοντας, έχουμε ακούσει στη δικιά μου τη γενιά τέτοιες φράσεις ότι αυτό το παιδάκι είναι πιο πολύ στον κόσμο του που λέμε. Θέλει να μένει μόνο του, έχει τη φαντασία του, παίζει με τα δικά του τα παιχνίδια. Σωστά, σωστά. Κάτσε, αυτό όμως μπορεί να συμβαίνει ούτως ή άλλως σε κάποιο παιδί. Σε κάποια παιδιά συμβαίνει, ναι. Όμως, όπως είπαμε και πριν, δεν φτάνει μόνο αυτό. Γιατί μπορεί να υπάρχουν μοναχικά παιδιά. Ναι, αλλά μπορούν να αναπτύξουν φιλίες. Όταν όμως δεν μπορούν καθόλου να αναπτύξουν φιλίες, όταν δεν θέλουν να πλησιάσουν άλλα παιδιά, όταν δεν μπορούν ήδη, δηλαδή δεν έχουν την ικανότητα να το κάνουν, τότε λίγο ανησυχούμε. Άρα ουσιαστικά το παιδί έχει μια συμπεριφορά στην οποία αποφεύγει την κοινωνικοποίηση. Ναι, και τη συναναστροφή γενικότερα. Ακριβώς. Υπάρχουν τώρα άλλες περιπτώσεις που τα παιδιά παρουσιάζουν έντονες αντιδράσεις σε μικρές αλλαγές σε ρουτίνα, στο πρόγραμμα, στην καθημερινότητά τους. Εγώ είμαι ένα τέτοιο παιδί. Ναι, η αλήθεια είναι ότι. Κάτσε, πες μου σε παράδειγμα σε αυτό. Για παράδειγμα, έχουν κανονίσει οι γονείς να πάνε στην Πετυχή Χαρά στο πάρκο και πάνε από ένα συγκεκριμένο δρόμο και τελικά δεν υπάρχει αυτή η πρόσβαση γιατί είναι κλειστός ο δρόμος λόγω έργων. Και το παιδί ξεσπάει σε κλάματα, φωνάζει, τσιρίζει, του εξηγούν ότι θα πάμε τον άλλο δρόμο. Παράδειγμα, λέω τώρα. Και το παιδί αρνείται.
Οπότε αρνείται το πάρκο μετά, αρνείται πολλά άλλα πράγματα. Άρα ουσιαστικά έχει δημιουργήσει το παιδί ένα πρόγραμμα με πολύ συγκεκριμένο τρόπο και αυτό όταν αλλάζει δημιουργεί μεγάλη ταραχή, ας πούμε. Σωστά. Ναι, κάπως σαν να καταραίει ο κόσμος του. Ακριβώς, γιατί δεν έχει τον έλεγχο ίσως. Γενικότερα, όταν το παιδί μπορεί να παρουσιάσει υπερβολική κινητικότητα στον χώρο ή δυσκολεύεται να παραμείνει συγκεντρωμένο σε κάποιες δραστηριότητες ή να τις ολοκληρώσει. Δηλαδή, για πες μας κάνα παράδειγμα σε αυτό. Όταν απλά παίρνουμε ένα παιχνίδι, ας πούμε, και δεν παίζει το παιδάκι με τα αυτοκινητάκια κανονικά, ή ξεκινάει ένα παιχνίδι, ένα puzzle των 4-5 κομματιών, ξεκινάει το βάζει και τελικά δεν το ολοκληρώνει. Φεύγει από αυτό, πάει σε ένα άλλο παιχνίδι. Αυτό βέβαια το έχουν πολλά παιδιά σαν χαρακτηριστικό, να τους τραβάει το βλέμμα και την προσοχή κάτι άλλο. Ναι. Αλλά τώρα μιλάμε για μια περίπτωση που είναι πιο έντονη. Και φυσικά και σε άλλες ηλικίες. Ναι. Περιμένουμε άλλη συγκέντρωση. Άρα παίζει ρόλο και η ηλικία. Και η ηλικία και τα κομμάτια του puzzle παίζουν πολλά πράγματα ρόλο. Όμως υπάρχουν παιδιά που μπορεί να αγνοήσουν τελείως και το puzzle. Να μην θέλουν να παίξουν και να θέλουν απλά να πάρουν το αυτοκινητάκι και να γυρνάνε τις ρόδες. Ούτε καν να κάνουν τον ήχο του αυτοκινήτου ή να παίξουν σωστά το παιχνίδι αυτό. Σωστά όπως αυτό που λέμε, σωστά το στερεοτυπικά που λέμε. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, γιατί δεν υπάρχει σωστό και λάθος ούτως ή άλλως. Υπάρχει κάτι το οποίο χρήζει μιας θεραπείας με στόχο τη βελτίωση και κάτι το οποίο δεν χρήζει κάποια θεραπεία, ας πούμε. Αυτό, ναι. Τώρα, γενικότερα, άλλες δυσκολίες είναι όταν ένα παιδί παρουσιάζει επαναλαμβανόμενες στερεοτυπικές κινήσεις ή συμπεριφορές. Όταν υπάρχουν μαθησιακές δυσκολίες, όπως είπαμε και πριν. Κάτσε, συγγνώμη. Ναι. Για πες γι' αυτό, για το επαναλαμβανόμενες κινήσεις. Είναι και μεγάλο κομμάτι του αυτισμού. Ακριβώς, είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που θα το μιλήσουμε και σε επόμενο βιντεάκι. Παρακαλώ να μας παρακολουθείτε. Γενικότερα, η στερεοτυπική κίνηση μπορεί να είναι ακόμα και αυτό που λέγεται και rocking, που είναι δηλαδή πηγαίνω, έρχομαι προς τα πίσω για να ηρεμήσω, για να αυτορυθμιστώ. Μπορεί να είναι, για παράδειγμα, ότι πηγαίνω στο πλυντήριο ρούχων και κοιτάω τον κάδο που γυρνάει και απλά κάθομαι εκεί. Και πάρα πολλά άλλα. Τώρα, στις μαθησιακές δυσκολίες, όταν ένα παιδί λοιπόν έχει δυσκολία να μάθει τα γράμματα, να μάθει τους αριθμούς, να μάθει να διαβάζει, να μάθει να γράφει πιο μετά, όταν δεν μπορεί να ακολουθήσει απλές ή σύνθετες οδηγίες και να συγκεντρωθεί σε σχολικές εργασίες και δραστηριότητες. Και φυσικά κάτι το οποίο γενικότερα θορυβεί πάρα πολλούς γονείς τώρα το 2024, είναι όταν υπάρχουν αισθητηριακά ζητήματα. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό, αισθητηριακά ζητήματα. Όταν δηλαδή το παιδί αντιδρά υπερβολικά σε συγκεκριμένους ήχους, σε συγκεκριμένες υφές, στις γεύσεις, στη φωτεινότητα. Όταν το παιδί αναζητά έντονα αισθητηριακά ερεθίσματα, όπως να κουνιέται συνεχώς. Ή όπως ας πούμε να ανεβαίνει σε κούνιες. Πολλά παιδιά το έχουν αυτό. Ή θέλει να αγγίζει τα πάντα, να εξερευνεί τα πάντα. Κάτι άλλο το οποίο ανησυχεί αρκετούς γονείς είναι όταν υπάρχουν δυσκολίες στην καθημερινότητα και στην καθημερινή λειτουργία του παιδιού. Όπως για παράδειγμα να δυσκολεύεται να αυτοξυπηρετηθεί, να σκουπιστεί, να ντυθεί, να φάει, να πλύνει τα δόντια του, να πλύνει τα χέρια του. Και αυτό για τι ηλικία, δηλαδή σε τι ηλικία, χοντρικά έτσι πάνω κάτω, όταν δεν μπορεί να τα κάνει αυτά ένα παιδί, πρέπει να έρθουμε σε ένα κέντρο για έλεγχο. Κοίτα, γενικότερα υπάρχουν αναπτυξιακά ορόσημα σε κάθε ηλικία. Όμως, ειδικά όταν είμαστε στην πρώτη δημοτικού, περιμένουμε τα παιδιά, τα περισσότερα παιδιά. Κάποια πράγματα να είναι και εκτιμένα. Ακριβώς. Γιατί δεν μπορείς στο σχολείο να είσαι με πάνω στο δημοτικό, στον νηπιαγωγείο, δηλαδή υπάρχουν αρκετά πραγματάκια. Τώρα, αν δυσκολεύεται να πλύνει τα δοντάκια του, δεν μας ανησυχεί αν κάνει όλα τα υπόλοιπα φυσικά. Εντάξει, δηλαδή δεν βλέπουμε ένα πράγμα, βλέπουμε τη συνολική εικόνα. Ακριβώς. Όπως επίσης όταν ένα παιδί έχει δυσκολίες στον ύπνο ή στην τουαλέτα. Αυτά γενικότερα ήταν σχετικά σημάδια. Αναφέραμε πολλές φορές και εγώ θέλω να μείνουμε και σε αυτό και να το συζητήσουμε που είπες και εσύ, ότι αυτό το κέντρο το δικό σου και κάθε κέντρο ειδικών θεραπείων δεν απευθύνεται μόνο σε παιδιά. Είμαστε κι εμείς οι υπόλοιποι ενήλικες. Ναι, το ανέφερες και πριν. Ναι. Που μπορεί να συναντήσαμε ή να αναγνωρίσαμε κάτι πολύ αργότερα στη ζωή μας ή να θέλουμε να το αντιμετωπίσουμε, να ζητήσουμε βοήθεια αργότερα. Μπορεί να προέκυψε κάτι στη ζωή μας, ένα ατύχημα, ένα συμβάν τέλος πάντων να μας απορρίθμισε, δεν ξέρω πώς να το θέσω, και να χρειαζόμαστε στήριξη και βοήθεια. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα? Φυσικά και υπάρχει. Στο κέντρο μας λοιπόν γενικότερα ασχολούμαστε με ενήλικες, δεν ασχολούνται όλα τα κέντρα, η αλήθεια είναι.
Οι ενήλικες που χρειάζονται λογοθεραπεία ή κάποιες άλλες θεραπείες είτε αποκτούν μία ή περισσότερες διαταραχές στη διάρκεια της ζωής τους, είτε πρόκειται απλά για παιδιά με χρόνιες διαταραχές που απλά ενηλικιώνονται. Και δεν διαγνώστηκαν ενδεχομένως τίποτα. Ακριβώς. Άρα δεν έκαναν καμία θεραπεία στην παιδική ηλικία και ενηλικιώθηκαν, οπότε κάλλιο αργά παρά ποτέ. Ακριβώς. Έτσι. Ή το καταπίεσαν, φαντάζομαι. Το σπρώξανε βαθιά μέσα τους για να προσπαθούν να είναι λειτουργικοί για την κοινωνία. Ναι. Ή μπορεί και οι γονείς να μην ήθελαν να το αποδεχθούν. Μια τέτοια ιδιαιτερότητα, να μην ήθελαν να την αποδεχθούν. Οπότε να την έβαλα, αυτό που είπες, να την έβαλαν στην άκρη, ας πούμε, και να προχώρησε το παιδί, να ενηλικιώθηκε, να μπήκε στην ενήλικη ζωή με αυτή την ιδιαιτερότητα, χωρίς να έχει κάνει κάποιο πρόγραμμα θεραπείας. Ακριβώς. Επίσης, παλιά δεν υπήρχαν και υποδομές. Δεν υπήρχε εξοπλισμός, δεν υπήρχαν ειδικότητες. Και όσο πιο μακριά από ένα αστικό κέντρο, τόσο πιο δύσκολα ήταν όλα αυτά. Ναι, που για το νησί της Χιλιάς ήταν αρκετά δύσκολο, η αλήθεια είναι αυτό. Τώρα, οι περιπτώσεις που βλέπουμε συνήθως είναι μετά από κάποια εγκεφαλικά, είτε είναι ισχαιμικά είτε είναι αιμορραγικά. Μετά από κρανιογκεφαλικές κακώσεις που συνήθως οφείλονται σε κάποιο τραυματισμό ή σε κάποιο ατύχημα, όπως για παράδειγμα ένα τροχαίο. Σε χειρουργικές επεμβάσεις κεφαλής και τραχύλου, η λαργεκτομία όπως ονομάζεται, που εκεί δυσκολεύεται πάρα πολύ ο άνθρωπος, γενικότερα το άτομο αυτό, στην σύντηση, στην κατάκωση, δυσκολεύεται να φάει, δυσκολεύεται να πιει. Οπότε εκεί μπαίνουμε εμείς. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί υπάρχουν και πολλοί ηλικιωμένοι που ενδεχομένως λόγω κάποιων θεμάτων υγείας να έχουν θέμα στην μάσηση της τροφής κλπ. Και πολλοί απλά το αποδέχονται. Λένε αυτή είναι η μοίρα μου, εδώ έφτασα. Είναι πάρα πολύ ψυχολογικό. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είδες, αυτό δεν το γνωρίζουμε πολύ, ότι μπορεί ένας ενήλικας για όλα αυτά τα θέματα να απευθυνθεί σε ένα τέτοιο κέντρο. Ναι, γιατί υπάρχει άγνοια. Ναι. Είδες, γιατί συνδυάζουμε κάποια πράγματα με πολύ συγκεκριμένο τρόπο στο μυαλό μας και βάζουμε κάποιες ταμπέλες, τις οποίες δύσκολα τις εμπλουτίζουμε ή τις αλλάζουμε. Πολύ, πολύ σημαντικό αυτό. Αυτή η πληροφόρηση δηλαδή είναι πολύ σημαντική. Ναι, ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Τώρα γενικότερα ασχολούμαστε και με άλλες νευρογενείς διαταραχές, με σύνδρομα, με άλλες αναπηρίες φυσικά και με εκφυλιστικές νόσους όπως είναι η άνοια, Alzheimer, σκλήρωση κατά πλάκας, νόσος του Πάρκινσον και αρκετές άλλες. Άρα εσύ, αν επιτρέπετε να ρωτήσω, έχεις και άτομα που είναι ενήλικα στον χώρο σου? Σωστά, έχω και ενήλικα, έχω και ηλικιωμένα άτομα. Δυστυχώς, λόγω ιδρυτικού απορρίτου δεν επιτρέπεται να δώσω παραπάνω πληροφορίες. Όμως αυτό που πρέπει να παραδεχτώ είναι ότι οι οικογένειες αυτών των ανθρώπων στηρίζουν με όποιο τρόπο μπορούν και στη συντήρηση, ώστε δηλαδή να συντηρείται το άτομο, αν δεν υπάρχει θεραπεία απόλυτα. Και μακάρι να μπορέσουμε και εμείς οι ίδιοι στους γονείς μας, στους παππούδες και στις γιαγιάδες, να μπορέσουμε να τους στηρίξουμε όπως τους αξίζει. Ωραία. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ κρατάω πάρα πολλά που είπες, δεν μιλάω τόση ώρα. Σε βλέπω, η αλήθεια είναι. Αλλά τα ακούω και όπως λέξεις που είπες για την επανάληψη, για κάποιες κινήσεις, αυτό. Ναι. Νομίζω ότι πρέπει να τα πούμε αυτά σε ένα επόμενο, να τα αναλύσουμε λίγο καλύτερα για να καταλάβουμε και όσοι παρακολουθήσουν αυτά τα βίντεο, είτε μια σειρά από βίντεο που θα γίνουν. Δηλαδή για το κομμάτι του αυτισμού, ας πούμε, έχω πάρα πολλές απορίες σε πολλά θέματα από αυτά που αναφέρω. Και θα μιλήσουμε για το κομμάτι του αυτισμού. Ναι. Εγώ έχω τρομερό ενδιαφέρον, γιατί είναι ακριβώς και ο Λικούρδος, ο άτρεκτος ήρωας που ανήκει, όπως είπαμε, στο φάσμα του αυτισμού. Να δούμε τέτοια σημάδια, συμπεριφορές, θεραπευτικές ασκήσεις που μπορούν να βοηθήσουν. Εν τέλει, πώς είναι αυτός ο άνθρωπος, πώς είναι να είσαι στο φάσμα και αυτό, ναι. Και είναι ωραίο σε αυτό το κομμάτι να προσπαθήσουμε, σύμφωνα με αυτά που θα μας πεις και εσύ που το γνωρίζεις το αντικείμενο φυσικά πολύ καλύτερα, να μπούμε στη θέση αυτών των ανθρώπων για να κατανοήσουμε από πού προκύπτουν ενδεχομένως οι αντιδράσεις που εκ πρώτης όψεως μπορεί να μας φαίνονται μη οικίες και να τις βλέπουμε, ας πούμε, με μια περίεργη ματιά και να μην μπορούμε να τις κατανοήσουμε. Και έχει πολύ ενδιαφέρον εκεί να μπούμε στην πλευρά τους και να καταλάβουμε, γιατί όλο αυτό έχει μια εξήγηση. Όλες οι αντιδράσεις προκύπτουν από μια πηγή. Δεν είναι κάτι τυχαίο, κάτι random, είναι πολύ συγκεκριμένο. Έτσι είναι. Με την κατανόηση έρχεται και η αποδοχή. Ακριβώς. Και μπορεί να υπάρξει συμπερίληψη. Σωστά. Γενικά ο αυτισμός και οι διαταραχές είναι ένα κεφάλαιο από μόνο του που θα το συζητήσουμε στο επόμενο βιντεάκι. Θέλω πάρα πολύ. Γιατί γενικότερα μας αρέσει πάρα πολύ να ευαισθητοποιούμε και το κοινό. Ναι. Εντάξει, είναι πάρα πολύ σημαντικό και ειδικά και στο νησί μας που έχουμε πάρα πολλά περιστατικά
παιδιών που είναι στο φάσμα και ενηλίκων. Και είναι καλό να ξέρουμε και πώς να τους βοηθήσουμε και πώς να τους στηρίξουμε και φυσικά αν έχουμε και εμείς τη δική μας οικογένεια να μπορέσουμε να βοηθήσουμε όλο το οικογενειακό σύνολο. Και να κατανοήσουμε. Το πρώτο πράγμα, δηλαδή το πρώτο βήμα είναι να κατανοήσουμε. Ακριβώς. Και να αναγνωρίσουμε το πρόβλημα. Ναι. Το πρόβλημα, τη δυσκολία, όπως θέλει να το... Την ιδιαιτερότητα. Ακριβώς. Ωραία, άρα συνεχίζουμε την επόμενη φορά. Μείνετε συντονισμένοι στα social media της ομάδας μας, κάτω παύλα μετακίνηση, κάτω παύλα στο Instagram. Το βίντεο αυτό θα ανέβει και στο YouTube και αποσπάσματα του φυσικά στα social media. Στο Facebook η σελίδα μας λέγεται Άτακτοι Ήρωες, γιατί είναι προσαρμοσμένο στην παράσταση που παρουσιάζουμε. Το δικό σου κέντρο είπαμε πού μπορούμε να το βρούμε. Εννοείται να ανεβάσουμε κι εμείς στο valiamaidon.gr. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και τα λέμε την επόμενη φορά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια.